Δεν έχεις πεπράτσει δεκαετία. Τι από εδώ ρε. Τι κάνεις ρε. Θα παίξεις και μουσική. Φλογέρα, κιθάρα. Δεν τίποτα ρε. Δρόμο. Ένα παιδί ψάχνει να βρει μουσική να μεγαλώσει. Μια φλογέρα, μια κιθάρα, μια τρομπέτα, κάτι. Στο σχολείο το φωνάζουνε κουφάλα, μα δεν θέλει. Βάζει πείσμα για να δείξει στον καθένα πως το έχει. Ένα παιδί περνάει πολλά, δεν έχει κίνητρο μα ούτε και φωτιά. Στην πλατεία τα απογεύματα κάποια παιδιά να βλέπει με το μουσικό της κέφι στην καρδιά. Η καρδιά του ναι χτύπα, μουσικά σαν τύμπανα μεταλλικά. Στο σχολείο θέλει να αποδείξει ότι απλά περνά καλά. Του κλέβανε την μπάλα, σπρώξες για την τραμπάλα, δεν ανήκει σε ομάδα. Ένα παιδί ψάχνει να βρει μουσική να μεγαλώσει. Μια φλογέρα, μια κιθάρα, μια τρομπέτα, κάτι. Στο σχολείο το φωνάζουνε κουφάλα, μα δεν θέλει. Βάζει πείσμα για να δείξει στον καθένα πως το έχει. Μα τώρα επιμένει, λες να τα καταφέρει. Το βασανίσανε και απλά δεν ξέρει τι συμβαίνει. Μουσικά πιθανώς, μα μέσα τους δεν έχει την υπομονή. Αυτούς που μισάνε να περιμένει. Ο άφραγκος θέλει λεφτά, να παζαρέψει μια ξύλινη κιθάρα, να μοιάσει με τον Τίλα, τον Βασίλη και τον πρίγκιπα τον μπλους. Να είναι από αυτούς που κομμάτια κάνει όργανα στην πίστα, να είναι ο πιο αμφιλεγόμενος αρτίστας, να είναι πρότυπος άλλους πιτσιρικάδες, να κάνει τις γλυκιάς του καντάβες. Το παιδί έχει πεισμώσει, η γροφιά το έχει κλειδώσει, μουσικά έχει φυγιώσει, τα ακουστικά θα δυναμώσει. Θέλει να μεγαλώσει, η φωνή του να υψώσει, το ηθικό του να σηκώσει με μουσική. Ένα παιδί ψάχνει να βρει μουσική να μεγαλώσει. Μια φλογέρα, μια κιθάρα, μια τρομπέτα, κάτι. Στο σχολείο το φωνάζουνε κουφάλα, μα δεν θέλει. Βάζει πείσμα για να δείξει στον καθένα πως το έχει. Αυτή, εγώ την αγάπησα, αλλά αυτή που κάνει τα βάσανα της ζωής μου. Θα την πάρω ένα τηλέφωνο να δω, εγώ θα προσπαθώ. Άινα μου, απάντα Άινα μου. Άινα. Ναι. Άινα. Πες το να δούμε. Άνα. Ρε παιδί μου, σταμάτα να κλαψουρίζεις και πες μου τι θες. Γιατί με άφησες, γιατί. Μα θα τα ξαναλέμε. Σου είπα θέλω χρόνο, βαρέθηκα. Αγάπη μου, να έρθεις να μου φτιάξεις τη γραβάτα. Ποιος είναι αυτός. Ποιος είναι αυτός. Ποιο μίλας. Ποιο μίλας. Άσε με ρε παιδί μου να μιλήσω. Ποιος. Δώσ' μου την Άννα. Ποιος. Ποιος είσαι εσύ ρε, δώσ' μου την Άννα. Τι θέλεις την Άννα ρε. Εσύ το πλουσιόπεδο που μου λέγανε οι άλλοι. Το πλούσιο. Μωρή,
Ποιος είναι το πλούσιο απέναντι? Ανά. Άσε με τώρα κι εσύ. Ανά. Ας το βάσω κάτω, είναι δώρα από τη γιαγιά μου. Με πόσο τρίγερνα. Άννα. Έλα ρε Αντρέα, τι θες ρε παιδί μου? Εγώ σε αγαπώ από τα μάτια της καρδιάς μου. Τι φταίω εγώ με παίρνω μαλάκα τηλέφωνο? Το Δημήτρη, τον Αντρέα, πόσους? Άννα. Άκου να σου πω. Σε κλείνω διότι νομίζω ξεφύγαμε. Και μην με ξαναπάρεις τηλέφωνο. Μην τα κλείσεις. Μην με ξαναπάρεις, του λέω.